Για περίπου 2 εβδομάδες η κατάστασή μου χειροτέρευε σιγά σιγά. Έκανα πολλές επισκέψεις στο νοσοκομείο, αλλά κανείς δεν μπορούσε να καταλάβει ακριβώς τι συνέβαινε. Το σώμα μου υπέφερε και εγώ δεν αντιλαμβανόμουν καν τη σοβαρότητα της κατάστασης. Τελικά πέθανα εξαιτίας ενός λίθου στη χολή που κόλλησε στο χοληφόρο πόρο και προκάλεσε σύψη. Το πιο παράξενο ήταν ότι σχεδόν δεν ένιωθα πόνο. Αργότερα ανακάλυψα ότι έχω μια γενετική μετάλλαξη που αλλάζει την αντίληψή μου για τον πόνο. Η νύχτα που πέθανα ήταν στις 4:30 το πρωί. Όταν επανήλθα ήταν ήδη 7:30. 3 ώρες που άλλαξαν εντελώς το ποιος ήμουν. Πριν από αυτή την εμπειρία δεν είχα καμία πνευματική κατανόηση. Στην πραγματικότητα ήμουνα σχεδόν αντιπνευματικός. Δεν πίστευα σε τίποτα πέρα από ό,τι μπορούσα να δω και να εξηγήσω, αλλά όταν επέστρεψα, κάτι μέσα μου είχε αλλάξει βαθιά. Άρχισα να νιώθω μία έντονη πνευματικότητα συνοδευόμενη από μία βεβαιότητα. Οι πληροφορίες που έλαβα έπρεπε να χρησιμοποιηθούν μόνο για να βοηθήσουν άλλους ανθρώπους. Δεν αναζωογονήθηκα σε νοσοκομείο. Εκείνη τη νύχτα πέθανα στο σπίτι μου, μόνο με το σκύλο μου. Ανακάλυψα ότι είχα πεθάνει μόνο όταν ήμουν ήδη από την άλλη πλευρά. Περιέργως, αυτό είναι κάτι κοινό ανάμεσα σε ανθρώπους που έχουν βιώσει εμπειρίες κοντά στο θάνατο. Κανείς δεν αντιλαμβάνεται την ακριβή στιγμή του θανάτου μέχρι να γίνει δεκτός και ενημερωθεί. Σήμερα συμμετέχω σε 2 από τις μεγαλύτερες επιστημονικές μελέτες παγκοσμίως για τις εμπειρίες κοντά στο θάνατο. Στη δική μου περίπτωση χρειάστηκα αποδείξεις, δοκιμές, επιβεβαιώσεις, γιατί η αλλαγή ανάμεσα στο άτομο που έφυγε και σε αυτό που επέστρεψε 3 ώρες αργότερα ήταν πολύ μεγάλη για να αγνοηθεί. Όσον αφορά τον πόνο, τον αισθάνομαι, αλλά με διαφορετικό τρόπο. Είναι πιο αδύναμος, απομακρυσμένος. Ενώ οποιοσδήποτε άλλος θα υπέφερε φρικτά από αυτόν τον λίθο στη χολή, εγώ ένιωθα μόνο μια ελαφριά πίεση. Σε όλη μου τη ζωή πίστευα ότι ήμουν απλώς πιο ανθεκτικός από τους άλλους. Μόνο αργότερα συνειδητοποίησα ότι το σώμα μου λειτουργούσε διαφορετικά και ήταν ακριβώς αυτό που τελικά οδήγησε στο θάνατό μου. Εκείνη τη νύχτα ξύπνησα στις 4:03 γνωρίζοντας ότι κάτι πήγαινε πολύ λάθος. Είχα κοιμηθεί μεταξύ 6 και 18 ώρων την ημέρα για εβδομάδες. Έχασα βάρος, μέρος της όρασής μου και ένιωθα εξαιρετικά αδύναμος. Σκέφτηκα ότι είχα κολλήσει κάποια ασθένεια κατά τις συνεχείς επισκέψεις στα επίγοντα. Κοιμόμουν έχοντας το τηλέφωνο έτοιμο για να καλέσω το ασθενοφόρο σε περίπτωση που κάτι συνέβαινε. Όταν προσπάθησα να σηκωθώ για να πάω στο μπάνιο, ολόκληρο το δωμάτιο άρχισε να τρέμει. Η μόνη σύγκριση που μπορώ να κάνω είναι ότι ήταν σαν η πραγματικότητα να ήταν μια οθόνη LCD και κάποιος να την είχε μετακινήσει. Δεν ήταν ζάλι. Ήταν σαν η ίδια η πραγματικότητα να αποτυγχάνει. Καθώς περπατούσα, συνειδητοποίησα ότι το δεξί μου πόδι δεν ανταποκρινόταν πια. Απλώς το σύρνα πίσω μου. Κατάφερα να φτάσω στο μπάνιο και σκέφτηκα, φοβάμαι ότι θα λιποθυμήσω ξανά. Πώς θα φτάσω στον νηπτήρα? Τελικά έπεσα πάνω του, τότε παρατήρησα τα χέρια μου. Ήταν εντελώς ξηρά, χωρίς ζωή. Το δέρμα φαινόταν χαλαρό, γκριζοπό, σαν να είχε εξαφανιστεί όλο το υγρό από το σώμα μου. Τη στιγμή εκείνη νόμιζα ότι έβλεπα ψευδαισθήσεις, μέχρι που κοίταξα στον καθρέφτη. Το πρόσωπό μου ήταν ίδιο, το δέρμα χαλαρό, χωρίς χρώμα, χωρίς ζωντάνια. Σε εκείνη τη στιγμή κατάλαβα κάτι που ποτέ δεν θα ξεχάσω. Συνήθιζα να λέω ότι ο θάνατος συμβαίνει σε 3 στάδια. Πρώτα, το σώμα αναγνωρίζει τον θάνατο, το ξέρει γιατί αυτό είναι προγραμματισμένο μέσα μας. Μετά, το μυαλό κατανοεί τι συμβαίνει και όταν αυτό συμβαίνει, κάτι απροσδόκητο συμβαίνει, όλοι οι φόβοι εξαφανίζονται. Όλες οι επιθυμίες, όλες οι ανησυχίες και οι αγωνίες απλώς πάβουν να υπάρχουν. Το τελευταίο κομμάτι μου που συνειδητοποίησε ότι επρόκειτο να πεθάνω ήταν η ίδια μου η προσωπικότητα. Και εκείνη τη στιγμή συνέβη κάτι εκπληκτικό. Υπήρχε μόνο ηρεμία. Η προσωπικότητά μου δεν πανικοβλήθηκε. Δεν υπήρξε απελπισία. Αντίθετα, αναδύθηκε μια βαθιά γαλήνη, σαν όλα να ήταν ακριβώς όπως έπρεπε να είναι. Απλώς το αποδέχτηκα. Ήξερα ότι πέθαινα. Το ένιωθα με απόλυτη σαφήνεια. Κάτι πήγαινε πολύ λάθος, αλλά το μυαλό μου δεν έμεινε προσκολλημένο σε σκέψεις όπως
και ο σκύλος μου ή είμαι πολύ νέος για να πεθάνω. Τίποτα από αυτά δεν εμφανίστηκε. Το μόνο που σκέφτηκα ήταν «Λοιπόν, εδώ είμαστε, αυτή είναι η στιγμή». Και τότε ξαφνικά έφυγα. Αυτό που ένιωσα εκείνη τη στιγμή ήταν περίεργα οικείο. Ήταν σαν μια ευγενική και παρηγορητική αγκαλιά. Δεν υπήρχε έκπληξη, ούτε σύγχυση. Δεν σκέφτηκα τι συμβαίνει. Αντίθετα, ήταν σαν να είχα περάσει από αυτό πριν, πολλές φορές. Δεν υπήρχε τίποτα να φοβηθείς. Τίποτα δεν φαινόταν παράξενο. Ήταν οικείο, βαθιά οικείο. Όταν άφησα το σώμα μου, ήμουν όρθιος. Αργότερα, όταν επέστρεψα, παρατήρησα ότι το φυσικό μου σώμα ήταν συρρικνωμένο στο πάτωμα του μπάνιου, σε μια στριμμένη θέση. Αλλά η μετάβαση από μια πραγματικότητα σε μια άλλη δεν φάνηκε ακριβώς σαν κίνηση στο χρόνο. Ήταν άμεσο και ταυτόχρονα όχι. Δεν αντιλαμβανόμουν τον χρόνο να περνά. Σε αντίθεση με πολλές μαρτυρίες, δεν είδα κάποιον φωτεινό διάδρομο. Ανήκω σε ένα μικρό ποσοστό ανθρώπων που δεν είχαν αυτή την εμπειρία. Αυτό που βρήκα ήταν σκοτάδι, αλλά το σκοτάδι δεν περιγράφει σωστά. Δεν ήταν κενό, ήταν μια αγκαλιά, ένα ζωντανό φιλόξενο στοργικό σκοτάδι. Συνήθιζα να το συγκρίνω με το συναίσθημα ενός νεογέννητου τυλιγμένου σε μια κουβέρτα, ασφαλές στην αγκαλιά κάποιου που το αγαπά. Δεν βλέπεις τίποτα, αλλά νιώθεις απόλυτη προστασία. Το αποκαλώ ένα μεγάλο ανοιγοκλείσιμο των ματιών, σαν να κλείνεις τα μάτια για μια στιγμή και όταν τα ανοίγεις βρίσκεσαι σε άλλο μέρος. Δεν ξέρω πόσο καιρό έμεινα εκεί. Έζησα κάτι που έμοιαζε με μετάβαση, μια ήσυχη διέλευση πριν ξυπνήσω ξανά, αυτή τη φορά εκτός ανθρώπινης μορφής. Αργότερα κατάλαβα ότι αυτό έμοιαζε με έναν τύπο κενού, έναν χώρο μετάβασης, ένα μέρος που ίσως υπάρχει εκτός όλων των βασιλείων. Στο δεύτερο μέρος της εμπειρίας μου θα ξαναένιωθα κάτι παρόμοιο, αυτό που άρχισα να αποκαλώ απλώς το κενό. Από ό,τι κατάλαβα, όλοι ξυπνάμε σε κάποιο είδος μορφής. Κάποιοι βλέπουν πόλεις, κτίρια ή συγγενείς. Στη δική μου περίπτωση ξύπνησα σε ένα τοπίο. Με τον χρόνο παρατήρησα κάτι περίεργο. Εκείνη η μορφή φαινόταν να υπάρχει μόνο για να καταλάβω τι συνέβαινε. Ήταν σαν η πληροφορία να παίρνει μορφή για μένα και μετά να μπορεί να επιστρέψει, να γίνει απλώς ενέργεια. Εκείνο το μέρος φαινόταν να αντανακλά ποιος ήμουν. Πιστεύω ότι δεν εξαρτάται μόνο από την ψυχική κατάσταση τη στιγμή του θανάτου, αλλά από τον τρόπο που ζήσατε τη ζωή σας, τις πεποιθήσεις σας, τις αξίες σας και σε τι είστε προσκολλημένοι. Είναι σαν να αντανακλά αυτό που πιστεύετε ότι είστε. Αν κάποιος είναι βαθιά θρησκευόμενος, πιθανότατα θα δει θρησκευτικά σύμβολα. Επειδή εγώ δεν ήμουν πνευματικός, ξύπνησα σε κάτι που με αγκάλιασε με τον πιο φυσικό δυνατό τρόπο, η φύση. Ένα φωτεινό, ζωντανό και απίστευτα όμορφο τοπίο. Έμοιαζε με ανοιχτό λιβάδι όπου θα μπορούσαν να βοσκήσουν πρόβατα, κάτι σαν τις υψηλές πεδιάδες της Σκωτίας. Δεν υπήρχαν δέντρα, μόνο τέλεια χλόι και ένα φως που υπήρχε παντού. Όλα φαινόταν ζωντανά. Τότε παρατήρησα κάτι που ήταν αδύνατο να εξηγηθεί με ανθρώπινες λέξεις. Μπορούσα να βλέπω σε όλες τις κατευθύνσεις ταυτόχρονα. Ήταν σαν να βλέπω τριγέξω 60 μοίρες, νιώθοντας τα πάντα συνδεδεμένα μαζί μου. Όταν άρχισα να κινούμαι, ένας μικρός λόφος εμφανίστηκε στα δεξιά μου, σαν να ανταποκρινόταν το ίδιο το περιβάλλον στην παρουσία μου. Στον λόφο υπήρχε ένας μεγάλος βράχος και καθισμένος εκεί ήταν ένας άνδρας. Ήταν με τα χέρια ακουμπισμένα στα γόνατα, σαν κάποιος που περίμενε πολύ καιρό για την άφιξή μου. Σε εκείνη τη στιγμή κατάλαβα ότι είχα γίνει δεκτός. Ήταν κάποιος που γνώριζα και ταυτόχρονα δεν γνώριζα. Σαν να βρίσκεις έναν παλιό φίλο και να μην θυμάσαι αμέσως το όνομα, αλλά να είσαι απόλυτα σίγουρος ότι υπάρχει μια βαθιά σύνδεση. Ήξερα ότι δεν τον γνώριζα από τη ζωή που μόλις είχα ζήσει. Παρόλα αυτά, τον αναγνώριζα. Σήμερα το κατανοώ καθαρά. Ήταν ταυτόχρονα φίλος και οδηγός. Αν χρειαστεί να χρησιμοποιήσω ένα όνομα, θα έλεγα Ιησούς, αλλά όχι με τη θρησκευτική έννοια που μαθαίνουμε εδώ. Όχι ως μια φιγούρα συνδεδεμένη με δόγμα. Ήταν ο Ιησούς ως ταυτότητα αγάπης. Αυτό το «ον» παρέμεινε στο πλευρό μου ως μια στοργική παρουσία, κάποιος που ήταν εκεί για να με αγκαλιάσει και να με καθοδηγήσει καθ' όλη τη διαδικασία.
Μαζί του έζησα την ανασκόπηση της ζωής μου. Μου έδειχνε στιγμές της ύπαρξής μου, όχι μόνο γεγονότα του παρελθόντος, αλλά εμπειρίες που φαινόταν να συμβαίνουν ταυτόχρονα, σαν όλα να υπήρχαν εκτός της γραμμής χρόνου που γνωρίζουμε. Ποτέ δεν τον είδα ως θρησκευτική φιγούρα. Για μένα ήταν απλός φίλος, αδερφός, η ζωντανή έκφραση μιας απόλυτης αγάπης. Το όνομα δεν είχε σημασία. Αργότερα όμως κατάλαβα ότι ναι, θα μπορούσα να τον αποκαλέσω Ιησούς. Όχι λόγω θρησκείας, αλλά για όσα αποκάλυψε στο δεύτερο μέρος της εμπειρίας μου. Από τότε νιώθω ότι αυτή η παρουσία δεν με άφησε ποτέ πραγματικά. Περίεργο είναι ότι δεν έμοιαζε με την παραδοσιακή εικόνα του Ιησού. Δεδομένου ότι ήμουν σε ανοιχτό τοπίο, φαινόταν σαν πεζοπόρος. Φορούσε απλά ρούχα, σαν κάποιος που περπατά στη φύση. Είχε καστανά μαλλιά, καστανά μάτια και έδειχνε περίπου 30 και κάτι χρονών. Σήμερα κατανοώ ότι έπαιρνε τη μορφή που θα μπορούσα να δεχτώ χωρίς φόβο. Αν είχα δει μια κλασική θρησκευτική φιγούρα, ίσως να πίστευα ότι κρινόμουν ή τιμωρούμουν, αλλά εκεί δεν υπήρχε φόβος, μόνο αγκαλιά. Σε κάποια στιγμή σηκώθηκε από τον βράχο και άρχισε να περπατά προς το μέρος μου. Και ακόμα και χωρίς να ξέρω ακόμη ότι είχα πεθάνει, όλα φαινόταν πιο πραγματικά από οτιδήποτε είχα ζήσει στη γη. Πιο πραγματικά από το να ξυπνήσω στο δικό μου κρεβάτι. Καθώς πλησίαζε, κάτι μέσα μου αντιλήφθηκε. Αυτό δεν ήταν ένα κοινό ανθρώπινο «ον». Δεν ήταν μία ανθρώπινη εμπειρία και τότε συνέβη κάτι αδύνατο να εξηγηθεί με ανθρώπινες λέξεις. Χωρίς να κουνήσει τα χείλη του, επικοινώνησε μαζί μου τηλεπαθητικά και όταν σταμάτησε μπροστά μου, μετέδωσε μία μόνο φράση. «Εγώ είμαι εσύ και εσύ είσαι εγώ». Σε εκείνη τη στιγμή ήταν σαν να δονείται ο ίδιος ο σύμπαν. Δεν ήταν μία πληροφορία που χρειαζόταν ανάλυση, απλώς ήξερα. Κατάλαβα ότι εκεί δεν υπήρχαν ξεχωριστές ταυτότητες όπως φανταζόμαστε εδώ. Δεν υπήρχε ανάγκη να ορίσουμε ποιος είναι ποιος. Υπήρχε μόνο κατανόηση. Λίγο αργότερα άρχισε η ανασκόπηση της ζωής μου και ως κάποιος που πριν ήταν εντελώς αντιπνευματικός, αυτό ήταν βαθιά συγκλονιστικό. Έμαθα κάτι που άλλαξε εντελώς την αντίληψή μου για την ελεύθερη βούληση. Δεν κρίθηκα ούτε στις πιο δύσκολες στιγμές ή στα χειρότερα λάθη που έκανα. Σε κάθε σκηνή ήμουνα περιβεβλημένος από άνευ όρων αγάπη. Κατάλαβα ότι η ελεύθερη βούληση δεν είναι μια άπειρη λίστα επιλογών. Δεν είναι α, β, γ, ιδέα. Στην πραγματικότητα υπάρχει μόνο μία επιλογή που επαναλαμβάνεται συνεχώς. Να είσαι συνειδητός για το γιατί βρίσκεσαι εδώ ή να ζεις ασυνείδητα. Αυτή η μοναδική επιλογή αντικατοπτρίζεται σε όλα, σε κάθε σκέψη, σε κάθε απόφαση, στον τρόπο που φερόμαστε στους άλλους και κυρίως στον τρόπο που φερόμαστε στον εαυτό μας. Δεν υπήρχε σωστό ή λάθος σε αυτή την ανασκόπηση. Το ζήτημα ποτέ δεν ήταν «έκανες κάτι κακό». Το ζήτημα ήταν «ήσουν ξύπνιος για το ποιος πραγματικά είσαι» ή «κοιμόσουν» και όταν είμαστε κοιμισμένοι ζούμε τη ζωή με εντελώς διαφορετικό τρόπο. Δεν ένιωσα κρίση από αυτόν. Αν υπήρχε κάποιος τύπος κρίσης, προερχόταν μόνο από την απόλυτη σαφήνεια που βίωνα. Ήταν σαν να αφαιρούνταν η φαντασία της προσωπικότητας που χρησιμοποιούμε στη γη. Δεν ξαναζούσα τη ζωή μου ως το άτομο που πίστευα ότι ήμουν. Την έβλεπα μέσα από τη συνείδηση ενός άπειρου όντος, χωρίς τα ανθρώπινα φίλτρα. Κατάλαβα ότι πολλές από τις πόνους μου δεν ήταν αμαρτίες ή ηθικές ατέλειες, ήταν χαμένες ευκαιρίες. Έχανα ευκαιρίες να αγαπήσω τον εαυτό μου και επειδή δεν τον αγαπούσα, έψαχνα επιβεβαίωση μέσα σε υπερβολές, πάρτι, υλικά επιτεύγματα και στην συνεχή αναζήτηση περισσότερων χρημάτων. Η αληθινή ερώτηση δεν ήταν ποτέ έπρεπε ή δεν έπρεπε. Η αληθινή ερώτηση ήταν πάντα επέλεξα να αγαπήσω ή όχι, να αγαπήσω τον εαυτό μου, να αγαπήσω τους άλλους. Τότε προέκυψε ένα βαθύ ερώτημα μέσα μου. Αν φτάνουμε στη ζωή με μια μορφή πνευματικής αμνησίας, πώς θα μπορούσαμε να ξυπνήσουμε, πώς να γνωρίσουμε τον σκοπό μας. Η απάντηση ήρθε με εκπληκτική απλότητα. Υπάρχει ένας κοινός σκοπός για όλους μας. Να ξυπνήσουμε σε αυτό που πραγματικά είμαστε. Είμαστε άπειρα όντα που έχουμε περάσει αυτή την εμπειρία πολλές φορές. Όλα όσα ζούμε, χαρές, πόνοι, απώλειες και προκλήσεις υπάρχουν ακριβώς για να σπάσουν αυτή την αμνησία. Αλλά στη γη τείνουμε να ζούμε τα πάντα επιφανειακά. Πονάμε επιφανειακά.
Ονομάζουμε αποφάσεις καλές ή κακές επιφανειακά. Όταν στην πραγματικότητα κάθε εμπειρία προσπαθεί να μας θυμίσει ποιοι πραγματικά είμαστε, τότε κατάλαβα κάτι δύσκολο να εξηγηθεί με ανθρώπινες λέξεις. Όλα είναι επικοινωνία. Αυτό που ονομάζουμε Θεό, ανώτατη συνείδηση ή οποιοδήποτε άλλο όνομα, καμία λέξη δεν μπορεί πραγματικά να το περιγράψει. Η ανθρώπινη γλώσσα είναι πολύ περιορισμένη για κάτι τόσο απέραντο. Παρ' όλα αυτά όλα επικοινωνούν συνεχώς. Οι περιστάσεις της καθημερινής ζωής μας δεν συμβαίνουν τυχαία. Κάθε συνάντηση, κάθε πρόκληση, κάθε πόνος και κάθε χαρά προσπαθούν συνεχώς να μας ξυπνήσουν. Ήταν σαν μια σιωπηλή φωνή να έλεγε «Στάσου για μια στιγμή, παρατήρησε. Δεν είσαι απλώς ο άνθρωπος που το περνά, είσαι ένα άπειρο «ον» που ζει μια ανθρώπινη εμπειρία». Όταν κοιτάς την πραγματικότητα με αυτόν τον τρόπο, κάτι αλλάζει. Τα σημεία αρχίζουν να συνδέονται και, συνδέοντας αυτά τα σημεία, αρχίζεις να θυμάσαι ποιος πραγματικά είσαι. Και αυτό είναι να ζεις συνειδητά. Μετά την ανασκόπηση της ζωής μου, με έβαλαν μπροστά σε μια επιλογή, να μείνω ή να επιστρέψω. Λέω ότι ήταν μια επιλογή, αλλά επίσης συνειδητοποίησα ότι υπάρχει μια θεϊκή αίσθηση χιούμορ σε όλο αυτό. Γιατί όταν νιώθεις τη σύνδεση με όλα τα όντα στην ένταση που ένιωσα εγώ, η ερώτηση πάβει να είναι λογική. Ήταν σαν να σκέφτεσαι, θα μπορούσα απλώς να παραμείνω εκεί, περιβαλλόμενος από εκείνη την απόλυτη αγάπη, ή να επιστρέψω για να βοηθήσω όσους εξακολουθούν να έχουν ξεχάσει ποιοι είναι. Έτσι επέλεξα να επιστρέψω. Αλλά τη στιγμή που πήρα αυτή την απόφαση, όλα άλλαξαν ξανά. Το τοπίο εξαφανίστηκε. Οι μορφές διαλύθηκαν. Όλα επέστρεψαν σε εκείνο το κενό που είχα βιώσει πριν. Ό,τι είχε μορφή έγινε άμορφο. Και σε εκείνο το χώρο, μαζί με εκείνο το «ον», άρχισα να λαμβάνω πληροφορίες. Δεν ήταν λέξεις. Δεν ήταν συνηθισμένες εικόνες. Ήταν άμεση γνώση. Ζωντανή, φαινόταν να διαρκεί μια αιωνιότητα. Δεν υπήρχε αρχή ούτε τέλος. Απλώς κυλούσε ασταμάτητα. Εκεί κατάλαβα τον πραγματικό λόγο της επιστροφής μου. Δεν ήταν για να πω πώς είναι να πεθαίνεις. Δεν ήταν για να μιλήσω για εμένα. Ήταν για να μοιραστώ τη γνώση που λάμβανα. Το δεύτερο μισό της εμπειρίας μου ήταν ακόμη βαθύτερο από το πρώτο, γιατί θα επέστρεφα κουβαλώντας μια πνευματική κατανόηση που δεν είχα ποτέ πριν. Και από τότε όλα όσα κάνω είναι να μοιράζομαι. Δεν θα μπορούσα να χρεώσω για αυτό γιατί δεν μου ανήκει. Δεν είμαι ο ιδιοκτήτης αυτού του μηνύματος. Είμαι απλώς ένας εκπρόσωπος. Όταν επέστρεψα, παρατήρησα κάτι ασυνήθιστο. Δεν είχα ξεχάσει τίποτα. Πολλοί άνθρωποι επιστρέφουν με θραυσμένες αναμνήσεις, αλλά στην περίπτωσή μου η πληροφορία φαινόταν να αποτελεί μέρος μου, σαν να ήταν εγγεγραμμένη στο ίδιο μου το DNA. Συνήθως λέω ότι έγινα μια μορφή ζωντανού μηχανισμού αναζήτησης. Όταν κάποιος κάνει μια ειλικρινή ερώτηση, η απάντηση απλώς εμφανίζεται. Η πληροφορία είναι εκεί, ζωντανή, συνδεδεμένη με κάτι μεγαλύτερο. Και αυτό ήταν που άλλαξε εντελώς τη ζωή μου. Πριν από την εμπειρία, είχα μια καθιερωμένη εκτελεστική καριέρα, χτισμένη σε 25 χρόνια. Υψηλός μισθός, σταθερότητα, ταξίδια, υλικά αγαθά, όλα όσα ο κόσμος θεωρεί επιτυχία. Αλλά μόλις 3 ώρες μετά την επιστροφή, τίποτα από αυτά δεν είχε πλέον νόημα. Πούλησα τα πάντα, άφησα την καριέρα μου, άλλαξα εντελώς τη ζωή μου. Απομακρύνθηκα από φιλίες, συνήθειες, από όλα όσα υπήρχαν πριν από εκείνη τη νύχτα. Γιατί το άτομο που επέστρεψε δεν ήταν πια το ίδιο με αυτό που είχε φύγει. Από τότε όλα όσα κάνω είναι να τοποθετούμε για να μοιράζομαι ό,τι έλαβα. Δεν νιώθω ότι χρειάζεται να κάνω τίποτα άλλο πέρα από αυτό. Ο ρόλος μου είναι απλώς να μεταδώσω. Πολλοί άνθρωποι με ρωτούν αν αυτή η πληροφορία είναι αποθηκευμένη στη μνήμη μου ή αν τη δέχομαι μέσω καναλιού. Η αλήθεια είναι ότι έχω βιώσει και τα δύο. Υπήρχαν στιγμές, ειδικά κατά τη διάρκεια διαλέξεων, που αντιλαμβανόμουν καθαρά ότι κάτι κυλούσε μέσα μου. Συνήθιζα να ηχογραφώ αυτές τις παρουσιάσεις και αργότερα λάμβανα μηνύματα από ανθρώπους που έλεγαν «Αυτό που είπες άλλαξε τη ζωή μου». Και σκεφτόμουν, δεν θυμάμαι να το είπα αυτό. Τότε επέστρεφα στην ηχογράφηση. Και εκεί ήταν. Βαθιές λέξεις, πλήρεις διδασκαλίες, πράγματα που δεν αναγνώριζα ως δικά μου.
Είναι σαν μετάγγιση αίματος. Κάτι νέο εισέρχεται και μαζί με αυτό έρχεται ζωντανή πληροφορία που απλώς βρίσκει το δρόμο της μέσα μου προς εκείνους που πρέπει να ακούσουν. Μία από τις πιο συχνές ερωτήσεις που λαμβάνω αφορά την ελεύθερη βούληση. Πριν από την εμπειρία μου, πίστευα ότι η ελεύθερη βούληση σήμαινε να επιλέγεις μεταξύ καλών ή κακών πράξεων. Για παράδειγμα, αν αποφάσιζα να πάω σε ένα μπαρ και να φλερτάρω με δεσμευμένες γυναίκες, κάποιος θα μπορούσε να μου πει «Μην το κάνεις. Πήγαινε στον κινηματογράφο, κάνε κάτι καλύτερο». Αλλά παρατήρησα κάτι περίεργο. Αν είχα πάει στον κινηματογράφο, θα συνέχιζα να είμαι ακριβώς το ίδιο άτομο, καθισμένος εκεί, σκεπτόμενος στο μπαρ και επιθυμώντας να είμαι εκεί. Αυτή είναι η ελεύθερη βούληση όπως την κατανοούμε στη ζωή των ανθρώπων, η επιλογή μεταξύ συμπεριφορών. Η αληθινή ελεύθερη βούληση είναι διαφορετική. Ξεκινά όταν ξυπνάς και λες στον εαυτό σου «Περίμενε. Δεν είμαι μόνο αυτός ο άνθρωπος κυριευμένος από επιθυμίες. Είμαι ένα άπειρο «ον» που ζει μια ανθρώπινη εμπειρία». Έτσι, η αληθινή επιλογή δεν είναι μεταξύ εξωτερικών πράξεων. Η επιλογή είναι «Ζω κοιμισμένος, αντιδρώντας αυτόματα στα ένστικτά μου» ή «Είμαι συνειδητός ότι βρίσκομαι εδώ για να παρατηρήσω, να κατανοήσω και να βιώσω όλα αυτά». Η ελεύθερη βούληση δεν είναι να πάρεις την καλύτερη ηθική απόφαση. Η ελεύθερη βούληση είναι να αποφασίσεις να ζήσεις συνειδητά. Πολλοί άνθρωποι ρωτούν αν όταν ξυπνάς οι επιθυμίες εξαφανίζονται. Η απάντηση είναι περίεργη, ναι και όχι. Έμαθα ότι η επιθυμία δεν μας εγκαταλείπει ποτέ. Είναι μέρος του ανθρώπινου συστήματος. Η ατέλεια του ανθρώπου είναι ακριβώς αυτό που τον καθιστά τέλειο. Η ατέλεια υπάρχει για κάποιο λόγο. Είναι η αφορμή για το ξύπνημα. Οι επιθυμίες συνεχίζουν να υπάρχουν, αλλά κάτι αλλάζει. Γεννιέται μια συνείδηση μέσα σου. Μια αντίληψη που μεγαλώνει και επιτρέπει να δεις πέρα από το πέπλο της πραγματικότητας. Αρχίζουμε να συνειδητοποιούμε ότι βλέπουμε τον κόσμο μέσα από φακούς κατασκευασμένους από τις παρελθούσες επιλογές μας. Και όταν κατανοούμε ότι οι επιθυμίες δεν θα ικανοποιηθούν ποτέ πλήρως, κάτι μεταμορφώνεται. Σταματάς να παλεύεις ενάντια τους. Απλώς παρατηρείς. Και παρατηρώντας, αρχίζεις να βιώνεις την πραγματικότητα όπως είναι πραγματικά, όχι την εκδοχή που έχει φτιάξει το μυαλό. Κατάλαβα επίσης ότι η επιθυμία προέρχεται ταυτόχρονα από δύο μέρη. Ένα μέρος της ανήκει στις εμπειρίες που επιλέγουμε να ζήσουμε εδώ. Ένα άλλο μέρος φαίνεται να υπάρχει πριν ακόμα από τη γέννηση, σαν ένας μηχανισμός που μας οδηγεί στις απαραίτητες εμπειρίες. Παράδοξα, η επιθυμία είναι ένας από τους δρόμους προς την αυτοαγάπη. Όταν αναγνωρίζεις την επιθυμία σου χωρίς κρίση, κάτι ανοίγει μέσα σου. Η αληθινή επιλογή, εκείνη η μοναδική επιλογή που επαναλαμβάνεται συνεχώς, είναι ανάμεσα στο να παραμείνεις κοιμισμένος στην κρίση ή να ξυπνήσεις στην αγάπη. Σήμερα, όταν αντιλαμβάνομαι μια επιθυμία να εμφανίζεται, μπορώ απλώς να πω «να και πάλι» και είναι εντάξει. Αποδέχομαι ότι την αισθάνομαι. Αυτό είναι επίσης μέρος της γλώσσας της ζωής. Ή μπορώ να κρίνω τον εαυτό μου και να σκεφτώ «δεν είσαι ακόμη αρκετός, δεν είσαι ακόμα πλήρης». Και τότε κατάλαβα κάτι ουσιώδες. Η επιλογή δεν ήταν ποτέ μεταξύ σωστού και λάθους. Πάντα ήταν μεταξύ αγάπης ή κρίσης προς τον εαυτό. Με τον χρόνο κατάλαβα κάτι ουσιώδες. Όλα συνοψίζονται στο να αναγνωρίσεις ότι ποτέ δεν υπήρχε τίποτα λάθος με εμένα. Πάντα ήμουνα πιο πολύ από πλήρης. Πάντα ήμουν ολόκληρος. Δεν υπήρχε τίποτα να διορθωθεί, να αλλάξει ή να επιδιορθωθεί. Η μοναδική πραγματική επιλογή ήταν πάντα να επιλέξω την αγάπη. Αυτό είναι που μας οδηγεί στην ανώτερη πραγματικότητα. Το αληθινό ξύπνημα συμβαίνει όταν εμφανίζεται η επιθυμία, γιατί πάντα εμφανίζεται, αλλά αντί να παρασυρθούμε αυτόματα από αυτήν, σταματάμε και παρατηρούμε. Όχι για να αρνηθούμε, όχι για να παλέψουμε, αλλά για να κατανοήσουμε. Συνειδητοποίησα ότι η παγίδα δεν βρίσκεται στην ίδια την επιθυμία, αλλά στην άρνηση της ίδιας της ανθρωπότητάς μας. Πολλές παραδόσεις διδάσκουν ότι πρέπει να ξεφύγουμε από την ανθρώπινη πλευρά μας, σαν να χρειάζεται να κρυφτούμε σε ένα σπήλαιο για δεκαετίες,
για να εμποδίσουμε να εμφανιστούν τα ένστικτα. Αλλά δεν πρόκειται για άρνηση του ανθρώπινου. Πρόκειται για αναγνώριση. Χρειάζομαι πραγματικά αυτό τώρα. Συμβάλλει στην ανάπτυξή μου. Αν έπρεπε να γράψω ένα βιβλίο 30.000 σελίδων εξηγώντας τι είναι η ύπαρξη, θα ήταν σχεδόν κενό, εκτός από μια μοναδική φράση. Αυτό είναι μια πνευματική πρόοδος. Όταν το κατανοείς αυτό, αντιλαμβάνεσαι ότι η επιθυμία δεν είναι εχθρός. Είναι ένας οδηγός, ένας σιωπηλός δάσκαλος που δείχνει ακριβώς που βρίσκεσαι στο ταξίδι σου. Μετά από όλη αυτή την πληροφόρηση, κάτι άλλαξε ξανά. Όταν η ροή της γνώσης άρχισε να μειώνεται, ένιωσα σαν να υποχωρούσα. Και τότε σε εκείνο το κενό εμφανίστηκε κάτι σαν ήλιος. Εμφανίστηκε μικρός και άρχισε να μεγαλώνει. Μεγάλωσε μέχρι να γεμίσει τα πάντα. Κατάπιετο σκοτάδι περιέβαλε το «ον» που ήταν μαζί μου, περιέβαλε εμένα και όλα όσα υπήρχαν γύρω. Εκεί βίωσα αυτό που μόνο μπορώ να περιγράψω ως την αγκαλιά του Θεού. Ένιωσα όλες τις πραγματικότητες ταυτόχρονα, όλες τις δυνατότητες, όλο τον χρόνο, όλες τις εκδοχές της ύπαρξης. Ήταν σαν να αισθάνομαι απολύτως τα πάντα που μπορούν να αισθανθούν και ταυτόχρονα υπήρχε μια αδύνατη να εξηγηθεί βεβαιότητα. Ήμουν αγαπημένος πλήρως και απόλυτα. Ήταν σαν όλη η δημιουργία να υπήρχε μόνο για να σε αγαπάει. Η εμπειρία ήταν τόσο έντονη, τόσο τέλεια, που θα δεχόσουν να ζήσεις αμέτρητες υπάρξεις μόνο για να έχεις την ευκαιρία να την ξανανιώσεις. Μετά από αυτή την αγκαλιά ξεκίνησε η επιστροφή μου. Η εμπειρία μεταμορφώθηκε σε αυτό που πολλοί περιγράφουν ως το τούνελ φωτός, αλλά για μένα δεν ήταν ένα συνηθισμένο τούνελ, ήταν περισσότερο σαν μια ήπια αποκόλληση. Μου αρέσει να το συγκρίνω με μια σταγόνα βροχής που σχηματίζεται στην άκρη ενός κλαδιού. Μεγαλώνει αργά, μέχρι που τελικά αποκολλάται και πέφτει. Ήμουν αυτή η σταγόνα και έπεσα ξανά στο σώμα μου. Όταν επέστρεψα, δεν ένιωσα αμέσως πλήρης. Ήταν σαν να ήμουνα μόνο συνείδηση μέσα στην κοιλότητα του σώματος, ακόμα χωρίς να το γεμίζω πλήρως. Τότε άρχισα να επεκτείνομαι. Ένιωσα τον πρώτο καρδιακό παλμό. Ένιωσα τα υγρά να ξανακυλούνε. Αντίκρισα εσωτερικές κινήσεις που συμβαίνουν συνεχώς, αλλά που ποτέ δεν προσέχουμε επειδή ήταν πάντα εκεί. Το να νιώσω το σώμα να επανεκκινεί ήταν κάτι εξαιρετικό. Σιγά σιγά άρχισα να καταλαμβάνω ξανά το σώμα. Ήταν σαν να μεγάλωνα μέσα του, μια σταδιακή επέκταση ξεκινώντας από την περιοχή του κορμού και διαχέοντας αργά μέχρι να γεμίσει τα πάντα. Όταν τελικά άνοιξα τα μάτια, κατάφερα να κουνήσω ένα χέρι. Ήμουνα εξαιρετικά αδύναμος, ακόμα πεσμένος στο πάτωμα του μπάνιου, με το σώμα στραβό. Προσπάθησα να φτάσω τον νηπτήρα για να σηκωθώ. Εκεί ήταν το θερμόμετρο που χρησιμοποιούσα όλη την εβδομάδα. Κάθε μέρα έδειχνε ακριβώς την ίδια θερμοκρασία, 36,2 degree C. Δεν μπορούσα να το καταλάβω, γιατί εκείνη τη στιγμή συνειδητοποίησα κάτι παράξενο. Δεν μπορούσα να ελέγξω τη δική μου θερμοκρασία σώματος και τότε άρχισα να καταλαβαίνω ότι η επιστροφή στη φυσική ζωή θα ήταν από μόνη της ένα εντελώς διαφορετικό ταξίδι. Έβαλα το θερμόμετρο στο στόμα και έδειξε 35,6. Την ίδια στιγμή κατάλαβα τη σοβαρότητα της κατάστασης. Μεγάλωσα κυνηγώντας και ξέρω να αναγνωρίζω τα σημάδια σοβαρής υποθερμίας. Αυτή η θερμοκρασία σήμαινε κάτι πολύ σαφές. Έπρεπε να πάω αμέσως στο νοσοκομείο. Αλλά κάτι παράξενο συνέβη. Δεν υπήρχε μέσα μου κανένα ένστικτο να ζητήσω βοήθεια. Καμία επίγουσα ανάγκη, καμία φοβία. Απλώς παρατήρησα τον αριθμό και σκέφτηκα με απόλυτη ηρεμία, ενδιαφέρον, 36,4 δειγουπεκράστα. Τότε δεν καταλάβαινα, αλλά σήμερα ξέρω ότι αυτό ήταν επίσης μέρος της εμπειρίας. Κοντά έναν χρόνο αργότερα, ενώ μιλούσα με μία νοσοκόμα παρηγορητικής φροντίδας και περιέγραφα ό,τι είχε συμβεί, μου εξήγησε κάτι που με σημάδεψε βαθιά. Είπε, «Αυτό βγάζει νόημα. Το σώμα χάνει περίπου 1 βαθμό θερμοκρασίας ανά ώρα μετά το θάνατο». Τότε κατάλαβα ότι αυτές οι 3 ώρες είχαν όντως συμβεί. Η επιστροφή στο σώμα ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό από οτιδήποτε είχα ζήσει ποτέ. Ξύπνησα γνωρίζοντας ότι αυτός που είχε φύγει δεν ήταν αυτός που επέστρεψε. Ήταν σαν μια αναγέννηση, η αρχή μιας νέας ζωής. Όλα ήταν διαφορετικά.
Μπορούσα να νιώσω τα πάντα με μια απίστευτη ένταση. Για περίπου 3 ημέρες είχα την αίσθηση ότι ένα πόδι ήταν ακόμα από την άλλη πλευρά και το άλλο εδώ. Μερικές φορές ένιωθα σαν να παρατηρώ τον εαυτό μου από τρίτο πρόσωπο. Ένιωθα ζωή σε όλα. Στο μελάνι των τοίχων, στον καναπέ, στον αέρα γύρω μου. Ήταν σαν όλη η ύπαρξη να ήταν ζωντανή και να πάλεται. Οι γιατροί χρειάστηκαν μήνες για να ανακαλύψουν τι είχε συμβεί πραγματικά σε μένα. Το σώμα μου ήταν πολύ αποδυναμωμένο. Είχα βλάβες σε όργανα, δυσκολία στο φαγητό και παρέμεινα άρρωστος για αρκετό καιρό. Κατά τη διάρκεια της εμπειρίας μου, είχα λάβει ορισμένες προειδοποιήσεις για την ανάρρωσή μου. Αλλά στον φυσικό κόσμο χρειάστηκαν 5 ή 6 μήνες μέχρι οι γιατροί να συγκεντρώσουν όλα τα κομμάτια και να καταλήξουν στο συμπέρασμα ότι είχα υποστεί συψαιμία από έναν εγκλωβισμένο χολόλιθο. Λίγο μετά το ξύπνημα ήξερα ότι είχε συμβεί κάτι εξαιρετικό, αλλά το μυαλό μου προσπαθούσε ακόμα να καταλάβει. Πριν από την εμπειρία ήμουν ένας άνθρωπος εξαιρετικά επικριτικός. Θυμάμαι και ένα απλό παράδειγμα που περιγράφει καλά ποιος ήμουν. Στο δρόμο μου όλα τα γραμματοκιβώτια ήταν μπροστά στο σπίτι μου, όλα λευκά. Μια μέρα ένας γείτονας αποφάσισε να αντικαταστήσει το δικό του με ένα μαύρο, το μοναδικό διαφορετικό από όλα τα υπόλοιπα. Και απλώς το μισούσα. Ήμουν αυτός ο τύπος ανθρώπου. Αλλά όταν ξύπνησα στο πάτωμα του μπάνιου και κατάφερα να σηκωθώ, κάτι είχε αλλάξει εντελώς. Ένιωθα αγάπη για όλους, χωρίς προσπάθεια, χωρίς εξήγηση. Την ίδια μέρα, ενώ έκανα μπάνιο, άρχισα να γελάω μόνος μου. Γελούσα γιατί συνειδητοποιούσα ότι αγαπούσα τους γείτονές μου. Ακόμη και αυτόν που είχε βάλει το μαύρο γραμματοκιβώτιο ήταν αδύνατο να εξηγηθεί. Το πιο παράξενο είναι ότι ήξερα ότι είχα ζήσει κάτι τεράστιο, αλλά δεν μπορούσα να προσδιορίσω τι ακριβώς ήταν. Εκείνη την εποχή δεν ήξερα καν τι σήμαινε μια εμπειρία σχεδόν θανάτου. Δεν είχα καμία πνευματική γνώση. Ήξερα μόνο 3 πράγματα. Είχα συναντήσει ένα όν, μου είπαν ότι είχα πεθάνει και κάτι μέσα μου δεν θα ήταν ποτέ ξανά το ίδιο. Και όμως το λογικό μου μυαλό αναρωτιόταν τι συνέβη πραγματικά. Αυτό με οδήγησε σε μία περίοδο μετάβασης που διήρκεσε περίπου 1 χρόνο. Χρειάστηκε ολόκληρος 1 χρόνος για να αρχίσω να κατανοώ τι είχα φέρει μαζί μου, γιατί είχα επιστρέψει και πώς έπρεπε να μοιραστώ όλα αυτά. Νέες αντιλήψεις, οράματα και κατανόηση άρχισαν να εμφανίζονται και χρειάστηκα χρόνο για να προσαρμοστώ. Μία από τις μεγαλύτερες δυσκολίες ήταν να επιστρέψω από την αντίληψη που είχα εκεί, μια πλήρη συνείδηση 360 μοιρών στην ανθρώπινη περιορισμένη μορφή ξανά. Και αυτό ήταν εξαιρετικά διαφορετικό, είναι δύσκολο να εξηγηθεί. Η αίσθηση δεν έφυγε ποτέ εντελώς. Είναι σαν να υπάρχει ένα είδος αμνησίας. Μπορείς να αντιληφθείς κάτι, να αγγίξεις σχεδόν αυτή την κατανόηση, αλλά ταυτόχρονα ξεχνάς πώς να την προσπελάσεις πλήρως. Μπορεί να το νιώθεις τώρα, εδώ, αλλά υπάρχει ένα μέρος σου που δεν μπορεί να θυμηθεί εντελώς. Όταν επέστρεψα, απέκτησα μια πολύ σαφή βεβαιότητα. Δεν είμαι αυτό το σώμα. Στην πραγματικότητα, ποτέ δεν ζούσα μέσα του με τον τρόπο που φανταζόμουν πριν. Το σώμα είναι απλώς ένα όχημα που οδηγώ. Όταν πεθάνω, θα είναι σαν να επιστρέφω ένα ενοικιαζόμενο αυτοκίνητο στο αεροδρόμιο και απλώς να επιβιβάζομαι σε άλλο μέρος. Αυτή η αντίληψη δεν με εγκατέλειψε ποτέ. Ένα από τα πιο εντυπωσιακά δώρα που έλαβα είναι ότι μπορώ να κλείσω τα μάτια και να ξαναζήσω την εμπειρία, κυριολεκτικά. Επιστρέφω σε εκείνη την κατάσταση σαν να μην έχω ποτέ φύγει από αυτήν. Γι' αυτό μερικές φορές νιώθω το βάρος του να βρίσκομαι σε ένα σώμα. Είναι πυκνό, βαρύ, αργό, σαν να φοράς μια τεράστια πανοπλία. Αλλά ταυτόχρονα είναι ένα δώρο. Χωρίς αυτό δεν θα μπορούσα να κινηθώ εδώ, δεν θα μπορούσα να ζήσω τις εμπειρίες που χρειάζεται να ζήσω. Χωρίς αυτό το σώμα δεν θα μπορούσα να μιλήσω με κανέναν, δεν θα μπορούσα να μοιραστώ ό,τι έφερα μαζί μου. Οπότε ναι, είναι βαρύ, αλλά είναι επίσης μια ευλογία. Πολλοί άνθρωποι με ρωτούν αν διατηρώ ακόμα επαφή με αυτό που κάποιοι θα ονόμαζαν Ιησούς. Δεν χρησιμοποιώ συνήθως αυτό το όνομα. Για μένα υπάρχουν πολλά όντα, πτυχές μιας ίδιας ολότητας. Μερικές φορές φέρνουν πληροφορίες, μερικές φορές απλώς εμφανίζονται.
Κατά τη διάρκεια κάποιων ομιλιών, άνθρωποι είπαν ότι είδαν κάτι να αλλάζει μέσα μου, σαν μια διαφορετική παρουσία να εκδηλώνεται μέσω του σώματός μου. Μπορείς να πεις ότι συνεχίζω να επικοινωνώ μαζί τους. Στην πραγματικότητα δεν χρειάζεται να αναζητώ την επαφή. Απλώς συμβαίνει. Είναι σαν να είμαι μόνιμα συνδεδεμένη με αυτό που μερικοί θα ονόμαζαν Χριστό ή καθολική συνείδηση, κάτι που υπάρχει μέσα σε όλους μας. Είχα επίσης βαθιές εμπειρίες με αυτό που αντιλαμβάνομαι ως θείο θηλυκό, μια παρουσία που ονομάζω Θεία Μητέρα. Εμφανίζεται σε συγκεκριμένες στιγμές, μερικές φορές κατά τη διάρκεια του έτους, και η επικοινωνία της είναι συνεχής, αν και σιωπηλή. Επικοινωνώ επίσης με αυτό που πολλοί θα ονόμαζαν πηγή, Θεό ή προέλευση όλων. Μετά την επιστροφή μου, συνειδητοποίησα ότι έγινα σαν μια ανοιχτή πόρτα, ένα κανάλι, ένα μικρόφωνο. Δεν καταβάλω προσπάθεια για αυτό, ούτε αναζητώ αυτές τις εμπειρίες. Απλώς συμβαίνουν, συνεχώς. Έχω ήδη αντιληφθεί παρουσίες ανθρώπων που έχουν φύγει, αναμνήσεις που φαίνεται να προέρχονται από άλλες ζωές και διαφορετικές μορφές συνείδησης που προσπαθούν να επικοινωνήσουν. Κάποιοι ρωτούν αν αυτό περιλαμβάνει αυτά που θα ονόμαζαν εξωγήινους. Η λέξη μου φαίνεται περιοριστική. Προτιμώ να λέω όντα. Στην άλλη πλευρά, τα ονόματα δεν έχουν νόημα. Αν κάποιος έχει ζήσει αμέτρητες υπάρξεις, ποιο όνομα θα μπορούσε πραγματικά να τον ορίσει? Εκεί η ταυτότητα δεν λειτουργεί όπως εδώ. Ναι, είχα εμπειρίες με συνειδήσεις που φαίνεται να υπάρχουν μεταξύ διαστάσεων, μορφές ζωής διαφορετικές από τη δική μας. Είδα σφαίρες φωτός. Είδα αυτά τα φώτα να παίρνουν μορφές. Μερικές φορές από αυτές εμφανίζονταν φωτεινά όντα, άλλες πυκνότερες παρουσίες. Μερικές φορές ξυπνάω και νιώθω ότι είναι εκεί. Αλλά δεν τα βλέπω ως κάτι ξεχωριστό ή παράξενο. Για μένα όλα είναι μέρος της ίδιας πραγματικότητας που υπερβαίνει τη μορφή. Εδώ ζούμε στη μορφή. Μετά επιστρέφουμε στο άμορφο και από αυτήν την κατάσταση γεννιέται τα πάντα. Όταν με ρωτούν αν θεωρώ τον εαυτό μου είδος σύγχρονου μοναχού, δεν ξέρω ακριβώς πώς να απαντήσω. Γιατί μετά την εμπειρία κάτι θεμελιώδες άλλαξε. Δεν νιώθω πια ότι υπάρχει ένα εγώ όπως πριν. Ένα από τα πιο ισχυρά μηνύματα που έλαβα ήταν απλό. Δέξου ό,τι σου δίνεται, αλλά μην θεωρείς τίποτα ως δικό σου. Και όταν επέστρεψα, το κατάλαβα βαθιά. Επέστρεψα χωρίς εγώ. Δεν αναζητώ πλέον τίποτα για μένα, γιατί έχει πάψει να υπάρχει ένα ξεχωριστό εγώ. Χωρίς αυτή την προσωπική ταυτότητα, δεν υπάρχει κάτι που να κάνω από προσωπικό συμφέρον. Απλώς υπάρχω για να μοιραστώ ό,τι μου έχει δείξει. Ζω από δωρεές και ποτέ δεν θα ζητούσα τίποτα για οποιαδήποτε πληροφορία έλαβα, γιατί δεν μου ανήκει. Απλώς την μεταδίδω. Με κάποιον τρόπο άρχισα να ζω σαν μοναχός. Αναζητώ τη μοναξιά, γιατί υπάρχει συνεχής επικοινωνία μέσα μου. Επέστρεψα χωρίς επιθυμίες. Δεν νιώθω ανάγκη για συντροφιά, σεξ, υπερβολικό φαγητό, χρήματα ή διασκέδαση. Η ζωή μου έγινε απλή. Οι άνθρωποι έρχονται σε μένα σε ατομικές συζητήσεις ή σε ομιλίες και μοιράζομαι τη γνώση όταν αυτό συμβαίνει φυσικά. Συχνά με ρωτούν αν έλαβα κάποιο μήνυμα για την ανθρωπότητα. Δεν θα το χαρακτήριζα ακριβώς συλλογικό μήνυμα. Αυτό που έγινε πολύ σαφές για μένα στην άλλη πλευρά είναι ότι αυτή η πληροφορία προορίζεται μόνο για εκείνους που είναι έτοιμοι να την δεχθούν. Δεν είναι για τους 99, είναι για το 1. Στην αρχή αναρωτιόμουν ποιο είναι αυτό το 1, αλλά κατάλαβα ότι το μήνυμα προσαρμόζεται σε κάθε άτομο. Κάθε άτομο ακούει με μοναδικό τρόπο, ακριβώς όπως χρειάζεται να ακούσει. Ωστόσο, αν έπρεπε να συνοψίσω τα πάντα σε μια μοναδική αλήθεια, θα ήταν αυτή: όλα βασίζονται στην αγάπη. Η αγάπη είναι η δύναμη που στηρίζει τα πάντα. Ποιοι είμαστε, τι είμαστε και η ίδια η πραγματικότητα. Είναι ο αόρατος δεσμός μεταξύ όλων των πραγμάτων. Ακόμη και η χειρότερη μέρα της ζωής σας μπορεί να περιέχει αγάπη, αλλά αυτό γίνεται ορατό μόνο όταν ξυπνήσετε. Πρέπει να επιλέξετε συνειδητά να θυμηθείτε ποιοι πραγματικά είστε. Χωρίς αυτήν την επιλογή τίποτα δεν φαίνεται να έχει νόημα. Πολλοί άνθρωποι ρωτούν γιατί επιστρέφουμε επανειλημμένα σε αυτόν τον κόσμο. Η κατανόηση που έλαβα είναι απλή. Αν επιλέξατε να είστε εδώ,
τότε ήρθατε για να υπηρετήσετε. Κάθε αναπνοή είναι ήδη μία υπηρεσία προς το σύνολο. Δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο που πρέπει να κατακτήσετε ή να αλλάξετε. Είμαστε σαν εργαλεία σε έναν κήπο χρησιμοποιούμενα τη σωστή στιγμή. Ζούμε εμπειρίες μέσω των άλλων, μέσω των περιστάσεων και των προκλήσεων της ζωής. Αν κάποιος παρέμενε απομονωμένος σε μια σπηλιά για όλη την ύπαρξη, θα ζούσε πολύ λίγα. Κατεβήκαμε εδώ για να θυμηθούμε. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι απομακρυνθήκαμε από τον ήλιο μόνο για να θυμηθούμε ότι εξακολουθεί να υπάρχει πίσω μας και στη συνέχεια να επιστρέψουμε σε αυτόν με συνείδηση. Αυτό το ταξίδι είναι πάντα μια κίνηση απομάκρυνσης και επιστροφής. Πολλοί προσπαθούν να το κατανοήσουν μόνο διανοητικά, αλλά πρόκειται στην πραγματικότητα για μια εσωτερική επιλογή. Να θυμηθείς την αγάπη. Όχι την υποόρους ή λογική αγάπη, αλλά την άνευ όρων αγάπη. Η άνευ όρων αγάπη είναι να ξέρεις ότι δεν υπάρχει τίποτα να φοβηθείς. Είναι να κατανοήσεις ότι ο θάνατος δεν είναι το τέλος και ότι η ζωή συνεχίζεται. Είναι να αναγνωρίσεις ότι υπάρχει μια καλοπροαίρετη παρουσία που συνοδεύει κάθε βήμα, όχι καθισμένη σε κάποιο μακρινό θρόνο, αλλά ζωντανή μέσα σε όλα. Όταν ξυπνάς, βλέπεις ότι όλοι εδώ μοιράζονται την ίδια πνευματική αμνησία. Οι άνθρωποι κάνουν ό,τι κάνουν γιατί ξέχασαν ποιοι είναι. Και όταν το συνειδητοποιείς αυτό, γεννιέται μια τεράστια συμπόνια, ακόμη και για εκείνον τον γείτονα που δεν αντέχεις, γιατί καταλαβαίνεις ότι απλώς δεν έχει θυμηθεί ακόμη. Με ρωτούν επίσης για το μέλλον. Πριν από περίπου 1 χρόνο είχα οράματα που έδειχναν διαφορετικές δυνατότητες για την ανθρωπότητα. Στην αρχή ήταν πολλές, αλλά με τον καιρό μειώθηκαν. Σήμερα βλέπω μόνο 2. Η πρώτη είναι το μονοπάτι του χάους, κάτι που ήδη μπορούμε να δούμε να εμφανίζεται στον κόσμο. Η δεύτερη είναι η συλλογική αφύπνιση, όταν περισσότεροι άνθρωποι αρχίζουν να θυμούνται ποιοι είναι, αλλάζοντας άμεσα την πραγματικότητα που βιώνουμε. Το πιο εντυπωσιακό είναι ότι αυτές οι 2 δυνατότητες εξαρτώνται από την ελεύθερη βούληση. Κάθε άτομο κάνει μια σιωπηλή επιλογή καθημερινά να ζήσει ως ξύπνιος ή να παραμείνει κοιμισμένος. Και αυτή η ατομική επιλογή, μαζί με τις επιλογές όλων, καθορίζει το μέλλον που θα ζήσουμε. Όλοι με ρωτούν πώς μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε. Και πάντα απαντώ το ίδιο. Ξυπνήστε. Η αφύπνιση αλλάζει τον κόσμο. Αν όλο και περισσότεροι άνθρωποι ξυπνούσαν, η ενέργεια του πλανήτη θα μεταμορφωνόταν και θα μπορούσαμε να αποφύγουμε το χάος. Το ξέρω. Το είδα στην άλλη πλευρά. Φανταστείτε δισεκατομμύρια ανθρώπους να ξυπνούν αύριο, όλοι συνειδητοί, όλοι όντα γεμάτα αγάπη. Τι θα συνέβαινε? Ολόκληρη η γη θα σταματούσε. Όλη η πραγματικότητα που γνωρίζουμε βασίζεται στην αντίθεση, γιατί η αντίθεση μας ξυπνά σε ποιοι πραγματικά είμαστε. Αλλά αν δεν χρειάζεσαι πια την αντίθεση, ποιο είναι το νόημά της? Δεν πρόκειται για ποσότητα, αλλά για αυθεντικότητα. Δεν είναι αν ξυπνήσουν 3 εκατομμύρια, είμαστε σωσμένοι. Πρόκειται για το να συνειδητοποιήσεις ότι υπάρχει ένα χέρι που κινεί τα κομμάτια στο ταμπλό της ύπαρξης. Εμείς είμαστε αυτά τα κομμάτια. Επιτρέπεις σε αυτό το χέρι να σε κινεί για το καλό του συνόλου ή αντιστέκεσαι? Το ξύπνημα σημαίνει να μην αντιστέκεσαι στο σκρότς ρογερστή. Σημαίνει να εμπιστεύεσαι ότι είναι εκεί για σένα και για όλους. Αν παραμείνουμε δεμένοι στη διανόηση και το εγώ, αγωνιζόμαστε, γιατί βλέπουμε την πραγματικότητα μέσα από τον περιορισμένο φακό του τι θεωρούμε σωστό ή λάθος, καλό ή κακό. Το ξύπνημα είναι παράδοση. Παράδοση στο γεγονός ότι είμαστε κάτι περισσότερο. Όλοι πρέπει να ξυπνήσουν. Όχι. Αλλά όσοι είναι κοντά σε αυτό, πρέπει να επιλέξουν να ξυπνήσουν. Με ρωτούν αν φοβάμαι τον θάνατο. Όχι καθόλου. Αν βρω κάποιον να υποφέρει από την απώλεια αγαπημένου, λέω το ίδιο που λέω εδώ και χρόνια. Φανταστείτε τον εαυτό σας ως τον ωκεανό. Μία μάζα ζεστού ή κρύου αέρα χτυπά τον ωκεανό και γίνεται ομίχλη. Άλλη μάζα αέρα και γίνεται σύννεφο, άλλη και γίνεται βροχή, επιστρέφοντας στον ωκεανό. Έχετε ποτέ πάψει να είστε ο ωκεανός? Ποτέ. Ο θάνατος είναι απλώς μια αλλαγή κατάστασης. Δεν πηγαίνετε πουθενά, δεν χάνεστε, δεν μπαίνετε σε άλλη βασιλεία. Απλώς αλλάζετε μορφή, ομίχλη, σύννεφο, βροχή και συνεχίζετε να είστε συνδεδεμένοι με τον ωκεανό, τη ζωή, όλους γύρω σας.
Έχετε ακόμα πρόσβαση σε όλα. Μπορείτε ακόμη να μιλήσετε με όσους έχουν φύγει, γιατί όλα είναι ζωντανά και συνδεδεμένα. Και ο Θεός. Πώς να το εξηγήσω? Για μένα ο Θεός είναι τα πάντα και βρίσκεται σε όλα. Είναι αγάπη. Είναι η δύναμη που ενώνει τα πάντα. Έχει προσωπικότητα, αίσθηση του χιούμορ. Μπορεί να είναι αόρατος ή να παίρνει μορφές που επιθυμούμε. Αλλά ο Θεός είναι σε κάθε αντικείμενο, σε κάθε σωματίδιο, σε κάθε ανάσα. Η λαβή της πόρτας, το χρώμα στον τοίχο, ο αέρας που αναπνέουμε, όλα είναι Θεός. Είμαστε όλοι μέρος αυτού του άπειρου κύκλου. Προσπαθούμε να προσωποποιήσουμε, να δώσουμε ανθρώπινη μορφή, αλλά είναι μεγαλύτερο από αυτό. Ο Θεός ή το όλον κινεί τα κομμάτια στο ταμπλό της ύπαρξης. Η ζωή δεν υπήρξε ποτέ δική σου ατομικά, ήταν πάντα δική μας. Είμαστε μαζί σε αυτό, χέρι με χέρι, διασχίζοντας τα πάντα. Όταν το κατανοούμε αυτό, όλα αλλάζουν. Και πώς να ζούμε σωστά? Φαίνεται απλό, αλλά λειτουργεί. Σταματήστε για ένα δευτερόλεπτο πριν αποφασίσετε κάτι. Οι περισσότεροι αντιδρούν αμέσως, σαν υπολογιστής. Κάντε μια παύση, ρωτήστε τον εαυτό σας. Ενεργώ για το άπειρο εγώ μου ή για την περιορισμένη επιθυμία του ανθρώπου? Προσφέρω δωρεάν εβδομαδιαίες κλήσεις μέσω Zoom, ερωτήσεις και απαντήσεις για οποιοδήποτε θέμα. Δεν κηρύττω, απλώς μοιράζομαι. Γράφω δημοσιεύσεις, συνομιλώ ατομικά. Η αποστολή μου είναι να βοηθάω. Όποιος θέλει να συμμετάσχει, μπορεί να εγγραφεί στο newsletter του ιστότοπου μου, jonathanashford.com. Ολοκληρώνω την επεξεργασία ενός βιβλίου που διηγείται το πριν, κατά τη διάρκεια και μετά, την εμπειρία μου. Δεν περιέχει όλα όσα έλαβα, αλλά είναι μια καλή ιστορία. Ελπίζω να το δημοσιεύσω ακόμη φέτος. Και το τελευταίο μου μήνυμα, το πιο σημαντικό. Αγαπάτε όλους. Σας αγαπώ, ακόμη κι αν ποτέ δεν σας γνώρισα. Η αγάπη είναι η δύναμη που μεταμορφώνει τον κόσμο. Δεν χρειάζεται να αγκαλιάσετε όλους, αλλά θυμηθείτε, όλοι έχουμε την ίδια αμνησία. Όλοι προσπαθούμε να θυμηθούμε, ακόμη και όσοι δεν ξέρουν ότι προσπαθούν.